Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας δείξουμε το Αρχαιολογικό Μουσείο Μύκηνων. Εδώ πέρα θα δείτε στην οθόνη διάφορες πληροφορίες για την αρχαία ζωή εδώ στο Ανάκτορο. Λοιπόν, όπως συνεχίζουμε θα δούμε μία μακέτα του Ανακτόρου μεγάλη. Σχετικά θα βρείτε αναλυτικότερες πληροφορίες στο βιβλίο Ιστορίας, θα έχουμε link κάτω στην περιγραφή. Ο Ερίκος Λίμαν που ανακάλυψε τις Μυκήνες. Εδώ πέρα βλέπουμε διάφορα αντικείμενα της εποχής. Άλλη μια μακέτα εξωτερική όμως, άλλη μια μακέτα του παλατιού. Εδώ πέρα η κυρία μας δείχνει διάφορα ειδόλια και θα δούμε ένα πιθάρι πάρα πολύ μεγάλο, μην κοιτάτε έτσι, είναι πολύ μεγάλο, η προσωπίδα του Αγαμέμνονα. Και εδώ πέρα συνεχίζουμε, θα δούμε ένα δείγμα γραμμικής Β, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Εδώ τα νομίσματα της εποχής, η τοιχογραφία Μυκηναία. Συνεχίζουμε με διάφορα ειδόλια και πάμε σιγά σιγά στο εξωτερικό του παλατιού. Η θολωτή τάφη εδώ πέρα βλέπουμε, και αυτά είναι τα κυκλόπια τείχη. Εδώ πέρα θα δούμε την πύλη των Λεόντων που ονομάζεται έτσι γιατί είναι στολισμένη από δύο λοντάρια γλυπτά. Και εδώ διάφορες άλλες πληροφορίες. Το παλάτι από ψηλά